Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, κάναμε ένα άλλο βίντεο, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, ας πάμε από την αρχή, ναι. Ήμασταν κάπου σε ένα σπίτι μακριά, στο δεύτερο σπίτι, εκεί να βάλω το διπλό στο άλλο. Εδώ, άστο το, για να κοιμόμαστε εδώ. Okay. Λοιπόν, και στο άλλο σπίτι έτυχε να συζητάμε με τη Ρόζη και μου είπε ότι στο τρίτο βράδυ βγαίνουν κάποια δρακάκια. Και όντως το δοκιμάσαμε σε ένα βίντεο, αλλά επειδή κάποιος και έτυχε να ήταν το τρίτο βράδυ και ήρθαν τα δρακάκια και καταφέραμε και εγκλωβίσαμε ένα δρακάκι σε μια βάρκα. Βέβαια αυτό το βίντεο διαγράφηκε γιατί έγινε κάτι και ναι. Λοιπόν, και δεν θα συνεχίσω παρακάτω. Ναι, λοιπόν. Και τέλος πάντων κάνουμε τώρα βίντεο. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα κάνουμε το εξής. Θα καθίσουμε 3 μέρες και 3 νύχτες ξύπνοι για να βγουν τα δρακάκια. Ενώ τις νύχτες θα... Δεν θα κοιμόμαστε. Δεν πρέπει να κοιμόμαστε. Ναι, ενώ και τις νύχτες θα σκοτώνουμε τα ζόμπι. Ναι, πρέπει να μαζέψουμε ζάπικες άρκες που τρώνε αυτά για να γίνουν φίλοι μας. Έτσι ώστε όταν μας χτυπάνε τα ζόμπι να τα τρώνε αυτά. Τέλος πάντων, αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Και είπαμε να φτιάξουμε ένα σπίτι. Ένα σπιτάκι, κάτσε εδώ, έχουμε κάτι πέτρες, ναι. Ένα σπιτάκι, ναι, το οποίο θα βγαίνει στη θάλασσα για να τα εγκλωβίσουμε σε βάρκες τα δρακάκια. Έτσι είχαμε πει. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα δούμε τώρα. Πάμε να ξεκινήσει το challenge. Σπαθιά τι σπαθιά. Εγώ παίρνω ένα σεκούρι μόνο για τίποτα άλλο, ούτε πανοπλίες. Καλά, σπαθιά τι τα φτιάχνεις, τέλος πάντων, ναι, εντάξει, οκ. Πώς σκοτώνω? Λοιπόν, πάμε εδώ να δούμε μια ωραία παραλία. Περίμενε. Όχι, αξίνα θέλω, αξίνα, να σκάψω. Δεν έχω αξίνα, έχω σπαθάκι. Ναι, κάνε αξίνα. Πάω να φέρω φαγητό γιατί άκουσα μια... Δεν ξέρω αν μ' ακούτε πάλι, γιατί είμαι μακριά. Έλα πιο κοντά για να σ' ακούν τα παιδιά. Γεια σας παιδιά λοιπόν. Γεια σας παιδιά λοιπόν, καλύτερα ακόμα, έτσι καλύτερα είναι. Τι γίνεται εδώ, τι είναι αυτό? Πάμε αδεσίτη, δεν γίνεται. Τι? Πολύ καλά. Τι δε? Έχω αδεσίτη πάνω μου και δεν μπορώ να κάνω αξίνες. Αδεσίτη? Ναι, ένα πέτρωμα τέλος πάντων, τώρα να... Τρεις. Ορίστε. Μπορώ να τρέξω. 3 αξίνες ήταν, οκ. Έχουμε Τη μία θέλω έτσι κι αλλιώς. Έχουμε και εδώ σε αυτό το τσέστι και... Δεν μπορώ. Έλα εδώ έχουμε σε αυτό το τσέστι. Λοιπόν, πάω εγώ να κάνω το σπίτι, τα κατάκα, γιατί μας βοηθάει. Και εδώ κοντά στο σπίτι θα το κάνουμε. Παιδιά, να σκοτώσω τους λύκους μου. Κοντά στο σπίτι θα το κάνουμε το άλλο το σπίτι, ναι. Λέτε να σκοτώσω τους λύκους μου. Να το κάνουμε σε αυτή την παραλία εδώ που είναι δίπλα. Ναι. Λέτε να σκοτώσω τους λύκους μου. Γιατί να τους σκοτώσω, ας τους ελεύθερους. Ας τους απ' έξω. Να μην σκοτώνεις ζώα. Θα τους βάλω σε Πάγος Παρασκευή. Κάθαρμα. Πάγος Παρασκευής. Δεν θα είναι ποτέ ελεύθερα, by the way. Τι είναι αυτό? Γιατί θα ενοχληθούν. Φύγει από εδώ, ρε. Πολάκα. Λοιπόν, εγώ κατέβηκα εδώ κάτω. Να ξεκινήσω να κάνω το... Είναι 2 λύκοι μέσα σε ένα λύκο. 2 λύκοι μέσα σε ένα λύκο, πώς γίνεται αυτό? Κοίτα λίγο. Αυτός είναι 2 λύκοι. Α, εντάξει, ωραία. Να, που πήγε ο άλλος ο λύκος που έλεγα εγώ ότι πέθανε. Την άλλη φορά. Βρήκα και κάρβουνο. Τι ωραία, τι καλά τους με τρελάρι λουλά. Λοιπόν, εδώ θα γίνει το σπιτάκι. Το σπιτάκι που θα εγκλωβίσουμε το... πώς το είπαμε? Το δρακάκι. Το φαίνω. Το φάντομα αυτό. Τώρα αυτά θα με ακολουθάνε παντού. Αυτό είναι το θέμα. Δεν πειράζει, ας τα ελεύθερα. Ας κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ναι, αλλά κάθε φορά πρέπει να περιμένουμε μισή ώρα για να κλείσουμε την πόρτα. Άστο, δεν πειράζει. Άστο έξω.
Πού πας? Εδώ είμαι, παιδί μου. Κάνω το σπιτάκι για το ουα δρακάκι. Για το ουα δρακάκι. Πρόσεχε, έχει πεθαμένο, πρόσεχε. Κάτι με τρώει εμένα, εσύ είσαι. Όχι. Κάτι με τρώει, τι ήταν. Κάτι χοροπίδα, πεθαμένο. Σε ποιες Είναι αρχές. σκύλος μου από πίσω. Σκοτώνεις το λύκο μου. Τι να κάνω τώρα, αφού με τρώγε, αυτός με τρώγε. Δεν σε έτρωγε αυτό. Λοιπόν. Γιατί άνοιξα εδώ και εγώ στεγνώσαν όλα. Ωραία. Εγώ πρέπει να φάω γιατί θα πεθάνω τώρα. Πού είσαι? Προσπαθώ να έρθω πάνω. Φύγετε, σταματήστε να με ακολουθείτε, δηλαδή, φύγετε. Ναι, εμένα τι ακολουθούσε ο Βλάκας και με έτρωγε. Και γιατί με έτρωγε δεν ξέρω. Φύγετε. Όχι, να, με φάγανε οι λίγοι σου. Όχι. Ναι, ναι, Η λύκη μου ήταν μαζί μου. όχι, Ναι, όχι. ναι. Αλήθεια σου λέω, μου κάνανε επίθεση. Άμα θες να δεις, να, εδώ πεθάνω. Ορίστε. Ποιος από όλους το έκανε? Μάλλον επειδή Πείτε σκότωσα. αλήθεια. Μάλλον επειδή σκότωσα το Ανατολικά και με σκοτώσαν αυτοί. Και έχασα το τσεκούρι. Πού είναι το τσεκούρι? Βρήκες κανένα τσεκούρι? Και βρήκε και ένα τσεκούρι, ναι. Εδώ, περίμενε. Πάρε το. Πάρτε. Ωραία. Πάω εγώ πάλι να κάνω και να συνεχίσω. Βραδιάζει. Βραδιάζει, τι να κάνω τώρα. Εσείς συγκινηθείτε απ' έξω γιατί είστε ελεύθερα, ωραία. Δεν θέλω να σας σκοτώσω επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Αλήθεια, σας αγαπάω. Αλλά θα σας αφήσω ελεύθερα, οπότε θα κινηθείτε απ' έξω. Δεν ξέρω αν κάνετε teleport μέσα. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Εγώ πάω μέσα. Κάντε ό,τι θέλετε εσείς. Τι λέει στα σκυλάκια, ρε παιδί? Έχω ένα σκύλο που είναι δεμένος επειδή δεν είχα κόκαλα. Να τον λύσω. Δεν ξέρω καν τι νομίζεις. Εγώ πρέπει να τελειώσω εδώ You know what? το έργο. Είσαι ελεύθερος. Δεν βλέπω, έρχεται ένας πεθαμένος τέτοιος. Βλέπεις. Πάει ο πεθαμένος, άφησες καμιά σάρκα. Μπα. Τι είναι αυτό? Α, έχω 3 σάπιες σάρκες. Έτσι θα το κάνουμε, έλα εδώ. Τι? Ωραία παγίδα είναι για σάπιες σάρκες αυτή. Έλα εδώ. Είναι παγίδα για σάπιες σάρκες. Δεν θα πεθάνεις ποτέ εσύ. Χοροπηδά συνέχεια. Γιατί, βέβαια, αυτό βαράμε σάπια σάρκα, πώς να πεθάνει. Τους πνιγμένους όλους τους έχω σκοτώσει. Εγώ είμαι τώρα μέχρι στο σπίτι μου. Γιατί είναι ακριβώς απ' έξω, παρακαλάνε να μπουν μέσα. Δεν τους αφήνω. Μισικάκια. Πώς θα μπεις εσύ μέσα στο σπίτι? Ούτε αυτό το ξέρω. Εγώ το ξέρω. Λοιπόν, θα πάρω εγώ θα μαζέψω σάπιες σάρκες λοιπόν. Θα πάρω το τσεκούρι. Θα ανοίξω μια τρούπα να μπαίνει νερό εδώ. Σου μπαίνει νερό. Και λογικά μαζί θα έρθουν και πνιγμένοι. Λογικά θα έρθουν και πνιγμένοι. Οι πνιγμένοι θα έρθουν λογικά. Έτσι να πάρω την αξίνα. Βαριέμαι. Τι έπαθες? Το μεσαίο, ο μεσαίος αριθμός εκεί που είμαι, μάντεψε τι είναι. 6. Τι ξέρετε. Άρχισε να τις πλακείς. Μα είναι 6-7. Μπαμπά, Ναι, να σου πω κάτι, τι κάνω, δεν είμαι χαρούμενη. ναι, 6-7. Αν τι κάνεις. Λα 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 λα. Του τρελού. Παιδιά, φύγανε και πνιγμένοι όλοι. Μα είναι δυνατόν. Πώς? Μυστήριο πράγμα. Πού είναι οι πνιγμένοι? Λοιπόν, έχω 5 σάρκες. Σάπιες. Σάπιες Για, σάρκες. για πέταμα. Εκεί θα το κάνεις. Πώς θα πάμε εκεί? Από τη θάλασσα είπαμε. Αφού θα κάνουμε. Ρε φίλε, όταν μιλάμε γιατί δεν ακούς.
Δεν είπαμε θα κάνουμε τέτοια. Τουλάχιστον αν πεθάνετε επειδή μια ράχνη αποφάσισε να με χτυπήσει, θα έχετε ένα καλό τέλος. Εντάξει, να στέξεις. Όχι ρε, ο πνιγμένος. Κάνα παγίδα για πνιγμένο και τρέχω. Πού τρέχω όμως. Δεν είναι το σπίτι μας, γιατί δεν μπορώ να ανέβω στο σπίτι μας. Τα νεύρα μου, τι έχεις κάνει στο σπίτι. Δεν έχω κάνει κάτι. Και εγώ γιατί δεν μπορώ να ανέβω. Πού να ξέρω. Help. Απλά σπάσω, δεν είναι τόσο δύσκολο. Παπά. Είναι άμα σε κυνηγάνε οι πεθαμένοι, είναι. Δεν σε κυνηγάει, είναι μες στη βάρκα ότι πας. Ναι, μπήκε στη βάρκα τελικά. Θες να πούμε πνιγμένοι. Θέλω, έχω κάνει παγίδα για πνιγμένους από εκεί. Κάνω teleport ακόμα είναι. Τελευταίο σου ειδοποίησα. Τι βρήκα. Ράβδο χαλκού. Τι βρήκα. Οκ. Μπαμπά, Ναι. επειδή οι λύκοι μου θα θέλουν να μπαινοβγαίνουν, θα βάλω μόνο από μέσα για να μην μπαίνουν ζόμπι και όλα αυτά. Πλάκα, για να ανοίγει αυτόματα η πόρτα για να μην τους ανοίγει. Σωστά, ναι. Τι κάνουμε όλο αυτό. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, πού είναι οι πλάκες. Τι είχε κανένα κρύπερ εδώ και έσχασε. Τι τρύπες είναι αυτές. Πού είναι. Δεν το βρίσκω ρε. Πιο ωραία να βρίσκεις. Πλάκα. Κοίτα καλά και θα τη βρεις. Πάει αυτός. Ψόφιος. Να. Άρα και έτσι πάνω στη βάρκα πλάκα. Α, πρέπει να κάνουμε βάρκες. Κάνε βάρκες. Πολλές. Πολλές βάρκες. Ναι. Γιατί πολλές. Γιατί πρέπει να κάνεις πολλές βάρκες. Μην ρωτάς πολλά. Μπαμπά, γιατί. Είπαμε πόσο τα φυλακίσουμε. Ένα είναι, δεν είναι πολλά. Είναι 3. Θα σκοτώσουμε τα δύο είπαμε. Help. Εσύ έχεις το τσεκούρι, εγώ το σπάω. Ωραία. Ξαναβάλε το. Ξαναβάλες. Ναι. Εδώ. Να. Έχει ανοίξει τρύπα. Όχι. Έχει γέλη. Πώς φαίνεται έτσι. Λοιπόν. Κι άλλες 2 σάρκες. Πόσο έχουμε. 11. Ναι. Δεν Και εγώ πάει. πρέπει να φάω. Γιατί ψοφάω. Πάω να φάω. Τι δεν φάει. Βάρκες δεν είπες να κάνω. Ναι, κάνε βάρκες πολλές. Και ρίχτε στη θάλασσα να ανεβαίνουν οι πνιγμένοι να τους σκοτώνουμε. Όχι εδώ. Να φάω είπα. Μπράβο. Τώρα κάτι γίνει. Έχω 4 βάρκες. Ωραία. Μου λείπει ένα μπλοκ για να κάνω 5. Please, πες μου το έχουμε άλλο. Περιμένω να γεμίσω. Στο άλλο πίσω, στο μεγάλο έχει. Σε αυτό που άνοιξες τώρα. Πρέπει να έχει ξύλα. Έχει, κάτω κάτω. 2. Ναι, ενώ θέλω ένα συγκεκριμένο ξέρω. Α, εντάξει, θα πας έξω να το πάρεις τότε. Κι άλλος πνιγμένος στη βάρκα. Και τι έχεις. Θα μείνετε έξω τώρα. Το θέμα είναι ότι δεν μπορώ να βάλω έξω τις πλάκες γιατί θα μπαίνει το ζόμπι. Αλλά οι λύκοι μου όμως κλειδώνονται απ' έξω μετά. Ας κλειδωθούν. Καλά πάει αυτό. Εσύ είναι εσένα που έχει μια σάπια σάρκα εκεί, περιμένω κι άλλο. Έχω 5 πνιγμένο. βάρκες. τι να τις Έλα κάνω. βάλτες εδώ. Δίπλα. Εδώ, δίπλα, η μία δίπλα στην άλλη.
Από εδώ. Ναι. Άου. Τι ου. Ποιος με χτύπησε? Κάποιος. Όντως, ποιος με χτύπησε? Δεν ξέρω. Σίγουρα δεν είναι. Όχι, και εμένα με χτύπησε κάτι. Όχι, με χτυπάει. Τρέχω, φεύγω. What? Χάνομαι. Πάω μακριά. Τι. Μη μου πεις. Τι ρε. Είναι ένα mob. Είναι ένα mob. Βλέπεις αυτές τις μπουρμπουλήθρες εκεί. Ναι. Που έχει πετάξει μάγισσα ένα φίλτρο πάνω του και έχει γίνει αόρατο. Α, τόσο καλά. Όχι, με χτυπάει. Ουα. Το πεθάνω ρε με το βλάκα να που με χτυπάει. Γιατί δεν μπορώ να φάω. Φάε ρε. Α, εντάξει, ένα σκελετός ήταν. Που καίγεται τώρα. Ωραία Παναγία μου. Δεν είναι παγίδα που λέγαμε. Και δεν έχει μπει τίποτα εδώ μέσα. Όχι. Τι ρε. Τίποτα. Σκιά μου. Αλλά τώρα κλείνει η παγίδα όμως. Θέλω φαγητό. Από πού μπαίνει το νερό τώρα. Από Ο εκεί καθένας με τον πόνο του. Από εκεί μπαίνει. Εγώ θέλω φαγητό, εσύ από πού παίρνει το νερό. Έκανα και πίνω. Υπέροχα. Λοιπόν, Κάτσε να φτιάξουμε ξέδρα πέτρινη. λοιπόν, πάμε. Χαλίκι, τι χαλίκι. Γιατί μου το κάνεις αυτό, γιατί. Δεν πάμε. Μόλις είδε ένα γουρούνι και έκανε respawn όταν πήγαμε το... Δεν πάμε να κόψει κανένα ξύλο να κάνουμε καμία βάρκα. Έχω κάνει ήδη 5 και νομίζω μας φτάνουν 5, Όχι, μπαμπά. νομίζεις. Ακριβώς αυτό κάνεις, νομίζεις. Δεν φτάνει. Δεν θέλω πεθαίνω. Ναι, πόσο έχω? 20, πάρτε. Κάτσε να έρθω πιο εκεί. Όχι, έλα εσύ από εδώ να πάω εγώ από εκεί. Να αλλάξουμε θέση, να έχω εγώ τώρα φόρτιση. Περίμενα. Ναι, άντε. Οκ, φορτίζουμε. Αχ, χτύπησα το κεφάλι. Πώς το βάλες έτσι. Γελάει, παιδιά. Χτύπησα το κεφάλι μου και γελάει το παιδί μου. Τι θα κάνω. Λοιπόν, οκ. Νομίζω είναι έτοιμη αυτή. Α, κάτσε να τη μεγαλώσω. Να είναι άνετο το δρακάκι. Ισχυρές φίλοι μας. Το θέλουμε. Λοιπόν, Αδεσίτης, βάλε αδεσίτη. Εμείς από πού θα μπαίνουμε. από πού πάω τώρα. Από πού κατεβαίνω. Είμαι σπιτημένος. Δεν είδες από πού κατεβαίνεις. Γιατί το Τι, Ρε γιατί. από εδώ. Τι ρε, γιατί. Είναι ηλίθεια της πλέον. Α, γιατί πέσανε εκεί, κάτσε πάω να... Κυριολεκτικά απλά έπεσαν. Μην τη σκοτώσω πλήρως. Δεν ξέρω, θα γίνει μάχη. Ωραία, εντάξει, απλά. Άστο. Φύγε να πας πάνω να κάνουν σπον πάνω. Οκ, wait. Πώς πάω πάνω. Περίμενε. Από εδώ. Από πού. Ωραία. Ναι, εκεί είναι η σκάλα. Φύγε να φτιάξω κι άλλη. Έλα. Εντάξει. Ναι. Ελάτε εδώ πάνω. Τώρα εγκλωβιστικά εγώ εδώ. Ας πάω με τον ίδιο τρόπο. Ορίστε. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Εγώ βλέπω ένα σκύλο εδώ. Το ξέρω. Αυτός είναι που χάθηκε. Έλα πάνω. Ήρθε. Ωραία. 6. Perfect. 7. Θα να φτιάξω την Perfect. κατάσταση εδώ. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ωραία. 6, 7. Άντε πάλι.
Μετράω τους σκύλους μου. Θέλεις Βλέπω ένα ζόμπι. Πού το ζόμπι μέσα στη μέρα. Ναι, είναι κάτω από τα δέντρα και δεν... Πρόσεξε γιατί παίζει και ένα παιδάκι ζόμπι με χρυσή περικεφαλαία, την περικεφαλαία μου. Ναι, δεν πάω στο ζόμπι, άκυρο. Για να μην μπερδεύεσαι με τις σκάλες. Εντάξει. Πάω να βγάλω ένα Δες το. τροχό, ένα κουμπί. Πει. Χρειαζόμαστε να φτιάξουμε σιδερένιες πόρτες. Ή όχι. Γιατί ρε φίλε, όχι δεν χρειαζόμαστε. Σιδερένιες πόρτες βοήθεια. Χαλάσουμε όλο το σίδερο που έχουμε. Περίμενε, θα δούμε τώρα αν χρειαζόμαστε. Νομίζω ότι αυτό ναι. Έχω αυτή την εντύπωση. Την εντύπωσή σου. Ναι, Είσαι αυτή την εντύπωσή σου. ναι. Το έκανα. Και εγώ, έπεσα. Γιατί έπεσα εγώ τόσο βλαμμένο. Έφτιαξε ένα κουμπί και τώρα το πατάς στο κουμπί ανοίγει η πόρτα. Βγαίνει μια χοντρή. Τι. Τίποτα. Πά. Τόσο καλά έκανα αυτό. Ορίστε. Πού είναι η λίγη μου. Δεν ξέρω που είναι η λίγη σου, εγώ ξέρω ότι εδώ Εδώ. χρειάζεται άλλο πράγμα. Πού είναι Πού είναι οι άλλοι δύο. Χριστέ μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ο άλλος. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δεν πειράζει, χάσαμε ένα λίγο. Δεν μας πειράζει, είναι αλήθεια και πολύ. Εννοούσα. Πώς γίνεται αυτό να έχτισα πάνω στη σκάλα. Θα μου πει κάποιος. Δηλαδή, πόση βλακεία στο κεφάλι έχω. Ορίστε. Τόση. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει. Βάλε χαλίκι, δεν πειράζει. Έλα μέσα. Μπράβο! Ήρθε. Όχι! Δεν ήρθε. Βγήκε πάλι έξω. Ήρθε. Ναι, δεν έκανες τις Μετά- πόρτες εκείνες που έλεγες ότι θα κάνεις. Τις έκανε. Ήρθε, μετά ένας άλλος λίγο πάτησε το τέτοιο, άνοιξε η πόρτα και έφυγε. Ωραία. Δεν πειράζει. Άστο, δεν είπες ότι θα τα αφήσει ελεύθερα. Ναι, Σε πειράζει. κάντε ό,τι θέλετε. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έτσι. Είδες. Κοίτα εδώ είναι μια ωραία κατάσταση που έχουμε φτιάξει. Και σου κάνω και τέτοια για να μην πέφτεις έξω και μπερδεύεσαι και τα λοιπά. Και ναι. Και όλα πολύ καλά. Λοιπόν, οι Billie Eilish fans να κάνουν ένα comment. Τι βραδιάσει τι κάνει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Σταματάκι. Μια χαρά. Θα δεις κάτι κουμπιά. Αυτό είναι για τις πόρτες. Απ' έξω. Τι κάνεις? Φτιάχνω τη σκάλα εδώ για να μην μπερδευόμαστε ρε φίλε. Για κατέβατε τη σκάλα κάτω να δεις. Είναι το δωμάτιο που θα βάλουμε το δρακάκι. Και αυτή, είναι η πρώτη νύχτα αυτή ή η δεύτερη, η πρώτη, Ναι. Εντάξει. Τώρα ξημέρωσε στην πρώτη. Ωραίο. Ωραία. Βρήκα κι άλλο. Ωραία. Πώς γίνεται να βρίσκω πλάκες χαλκού από το πουθενά. Πλάκες χαλκού. Ναι. Δεν ξέρω. Πώς γίνεται αυτό. Δηλαδή πάω εκεί κάτω, σκάβω, κάνω, δείχνω και ξαφνικά έχω πλάκα χαλκού πάνω μου. Τι είναι αυτό. Έχει τέτοιο κουμπί. Ναι, όχι, κοίτα, παίρνει. Αν φύγει αυτός ο λύκος από εδώ,
Είπα αν φύγει αυτός ο λίγος από εδώ. Καλά, και έχεις κάνει κλείσουν βλακία, θα πόρτες. μας φάνε τα ζόμπια έτσι. Βγάλε τις πλάκες, βγάλε τις πλάκες. Βγάλε τις πλάκες. Γιατί? Για να βάλεις κουμπιά και μέσα, άμα θες να βάλεις κουμπιά. Παπα, Θα μείνουν ανοιχτές οι πόρτες και θα... γιατί να μείνουν ανοιχτές? Γιατί θα πατάνε οι λύκοι πάνω και θα τις ανοίγουν. Αφού παπα, οι λίγοι με ακολουθούν, ωραία. Το κρεβάτι μου είναι κάτω. Θα το πάω κάτω. Καλά, όταν θα το πάθουμε λοιπόν, θα δεις ότι έχω δίκιο. Ωραία, για να σου αποδείξω, πάω να πάρω το κρεβάτι μου από κάτω και να το πάω κάτω. Από κάτω και να το πας κάτω. Από πάνω και να το πάω κάτω. Α. Αν βγάλω την πλάκα, εσύ θα ανοίγεις την πόρτα για τη σκυλιά. Εντάξει. Και εδώ είναι και Μην το παπά. σκοτώνεις στα σκυλιά να τελειώνουμε. Όχι, Όχι, εντάξει. είναι η εξάδα 7 άτομα. Και ήρθαμε εδώ, α, ωραία. Και τώρα περιμένουμε να σκοτώσουμε ζόμπια. Ωραία. Βάζεις το νερό εδώ μέσα. Τζουκ. Και στέκεσαι εδώ. Μας κάνει τη χάρη ο πνιγμένος και ανεβαίνει στη βάρκα και πεθαίνει, κατάλαβες. Μόνο στο πονίδι. Δεν μπορώ να ανέβω εκεί. Πέθανε. Πού είναι η σάρκα σου η σάπια? Πήρα, τι είναι αυτό? Σάπια σάρκα, πήρα μια σάπια σάρκα. Χωρίς να κάνω τίποτα. Γιατί μου λείπει ένα σκύλος. Α, ανεβαίνει ένας πνιγμένος. Κοίτα εδώ πως έχει ανέβει ο άλλος. Τι είναι αυτό? Τι έγινε? Τι? Πνιγμένος. Έχει ανέβει και δεν έχει ανέβει, το σκέφτεται. Να ανέβω εκεί πέρα να μην Ωχ, ποιος τι? Δεν είναι παιδί. Τι έγινε? Από σιρωτήρια από πνιγμένος. Είχε μια... Αξίνα. Ναι. Εντάξει, τώρα θα το εξηγήσω εγώ τώρα. Ακόμα να βρω έναν υλικό. Τέλος πάντων. Χάσαμε και τις κάποιες άρχες. Εδώ κλείνουνε. Τι γίνεται, ποιος θα ανοιγοκλίνει εσύ? Όχι. Αυτό είναι, αυτή είναι η τελευταία βραδιά, όπως είπαμε. Δεν είναι η τελευταία βραδιά. 2 μέρες. Η δεύτερη είναι. Ναι, είπαμε ότι θα κάνουμε 2 μέρες για αυτή τη φορά. Α, Έτσι. νομίζω. Εσύ με πέτυχες, εσύ. Πλάκα κάνεις. Κάνει τέτοια δουλειά. Ρε, πλάκα μου κάνεις. Δεν κλείνω τίποτα, κλείνει μόνη της, έτσι. Ναι. Πλάκα μου κάνεις. 1-2 μου κομπάνισε και τελείωσε, αυτό ήτανε. Κοίτα εδώ. Κοίτα πόσες καρδούλες, 3-4 καρδίες έχασα. Γιατί δεν το πετυχαίνω? Δεν θα τα πάμε καλά. Δεν θα τα πάμε καλά. Θα με αναγκάσει να φορέσω τέτοια πράγματα. Θα το χάσεις, το λέω. Θα τους συμπεριφερθώ άσχημα. Όχι τώρα, θα τους συμπεριφερθώ πολύ άσχημα. Μπαμπά, απλά μπορείς να... Ας τα χάσω, θα ξαναφτιάξω. Δεν πειράζει. Να τα παπούτσια μου. Να τα πόδια μου. Τάκ, έτοιμος. Αυτά Πάμε, είναι τα έτοιμοι. ρούχα μου, μπαμπά. Τι να κάνω τώρα? Αυτά φοράω. Αυτά βρήκα, αυτά φοράω. Τοιν. Αυτά είναι τα δικά μου παπούτσια. Εντάξει, ήταν τα δικά σου παπούτσια. Θα τσακωθούμε, πιάνουν παπούτσια ήταν. Μου κλέψεις την πανοπλία, αλήθεια. Α, έτσι. Γιατί δεν με σκοτώσεις εύκολα. Ναι. Πας εσύ αλήθεια. Πού είναι οι σάπιες άρκες που ήταν? Τα πήρα όλα, να τα. Εδώ είναι όλα τα πράγματα. Τε να χάθεις βλάκα. Που μου ήρθες με 3-1 και νόμιζες ότι κάτι θα κάνεις.
Πού είναι ο επόμενος βλάκας? Α, έχει μια τελίτσα. Να πάρω το. Μόλις ξημερώσει κλείνουμε το βίντεο, το ξέρεις. Τι να κάνω τώρα εγώ, ναι. Κάνω και μία έτσι για να τραβήξω τους πνιγμένους, να μαζέψουμε σάπιες άρκες. Ωχ, τι, βγες έξω εσύ. Βγες, πήγε μέσα. Πήγε μέσα η βλαϊκία. Ναι, αλλά δεν θέλω, εγώ θέλω. Ναι. Τι. Θα εξαφανιστεί αυτή. Πίσω, να την πάρω από το βράχο. Οπότε. Έλα. Έλα, θέλω να βγω έξω, αφήστε με ησυχό. Να βγω έξω, ο άνθρωπος. Πάμε. Τώρα δεν χωράει να πει. Είσαι σίγουρο? Ναι. Αλήθεια? Πού είσαστε ρε βλάκες πνιγμένοι? Ελάτε. Για ελάτε. Τι για μια σάπια σάρκα γίνανε αυτά. Δεν το πιστεύω. Ξαναβουτήξω, ξαναβουτάω. Όχι. Πού είσαστε πνιγμένοι, πνιγμενάκια. Μπαμπά, ξέρεις ότι αυτή είναι η δικιά μου πανοπλία. Δεν έρχονται τα πνιγμενάκια. Πρότισα και μην τη χάσεις, σε παρακαλώ. Προσπαθώ. Ναι, το φανταζόμουν αλλιώς στο σπίτι του. Πώς είναι αλλιώς το φαντάζεσαι? Αρχικά όχι με νερό. Με νερό για να μπει με τη βάρκα που θα εγκλωβιστεί ρε φίλε. Δεύτερον, Κατάλαβες. γιατί απλά δεν το αφήνουμε να μας ακολουθήσει. Και μετά απλά να βγούμε και να κλείσουμε την πόρτα και να κλειστεί. Ό,τι θέλεις κάνουμε. Ότι βάλε εδώ μια πόρτα. Φτιάξε μια πόρτα. Έχουμε πόρτα. Περίμενε. Πάω να φτιάξω και βάλε λίγα μπλοκς γύρω-γύρω. Όσο την πόρτα. Εγώ θα αφήσω πάντως το νερό να είναι βραγμένο. Το νερό να είναι βρεμένο. Εντάξει. Γιατί δεν με πιστεύεις? Θα αφήσω το νερό να είναι βρεμένο. Κατάλαβες τι λέω ρε βλάμενο. Έκανε και ρήμα. Θα έρθεις να την πάρεις την πόρτα. Τι να έρθω? Να Όχι την να τη πάρεις. φέρεις. Ηλίκη μου, θες τους Καλά λίγους. εντάξει έρχομαι. Έρχομαι παλιό κόριτσο, σταμάτα. Έρχομαι τρέχοντας τώρα. Πώς το κάνεις? Πώς το κάνεις? Πώς κάνεις τα λόγια, έτσι δεν κάνεις? Το κάνω ενώ... Λοιπόν, ναι. Κάτω είμαι. Πού είσαι? Κάτω. Κάτω είσαι. Κάτω είμαι. Έχω την πόρτα σου. Περίμενε να αφήσω τα πράγματα εγώ. Και να αφήσω και τα τέτοια. Τα τέτοια σου. Τι? Τα τέτοια σου λέω, τα... Α. Ναι. Και εγώ. Τα βάζω εδώ μέσα τα τέτοια σου. Ξέρεις, σκέφτηκα. Δεν θέλω να ξέρω. Ξέρεις. Δεν θέλω να ξέρω. Ξέρεις. Παιδιά, πού είναι η ηλίκη μου? Αυτό είναι Πήγαμε. απίστευτο δηλαδή. Παρεθήκαν εδώ μέσα, τι έχουμε? Μία σέλα μόνο. Γιατί έχω μείνει με 3 λύκους, πού είναι οι άλλοι? Φύγανε, βαρεθήκαν και φύγανε. Δεν ήθελες να φύγουνε? Ναι ρε μπαμπά, αλλά αυτό είναι αδύνατο. Τι είναι αδύνατο, δυνατόν είναι. Αφού έχω κλειστές τις πόρτες μου. Μη μου πεις. Πήγαν στο μάιν. Μη μου πεις ότι... Όχι, θα είχα κάνει teleport, δεν μπορώ να πάω εκτός. Να ένας. Πού τον βρήκα τον 1, 2, 3, 4, 5. Μου λείπουν 2. Τέλος πάντων. Έρχομαι πάλι να σου δώσω την πόρτα. Α, 6. Έχω πόρτα, να, πήρα. Πήρα μια πόρτα. Waki. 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 Βρήκα κάτι χρυσές μισοπανοπλίες. Μισοσβηστές.
Μισοχρυσές μισοπανοπλίες. Ναι, δεν είναι τώρα χρυσή πανοπλία. Αυτό είναι μισοχρυσή μισοπανοπλία. Μισοχρυσή μισοπανοπλία. Ναι. Τσακ, φοράω τα μισοχρυσά. Τα μισοχρυσά. Μισοχρυσά. Και εδώ τι θέλουμε, πώς το φτιάχναμε. Πώς το φτιάχναμε ρε φίλε. Α, εκεί το φτιάχναμε και εδώ. Ξημέρωσε. Όχι. Α. Εγώ φωνάζω για να ξημερώνει. Ξημερώνει, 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 ξημερώνει. Και 1 και 2 και 3 και 4. Παιδί μου, είσαι με τα καλά σου. 3, 2, 1, 3 είπα και 2 είπα. Βλέπω τον ήλιο, βλέπω τον ήλιο, βλέπω τον ήλιο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Για ένας λίγος είναι εδώ πάνω, έτοιμος να βγει έξω. Ας να Α, βγει. ωραία είναι. Έλα να δεις τι όμορφα που είναι. Το βλέπω, το βλέπω. Έχουμε και από εδώ. Να το, πορτοκαλί. Το πορτοκαλί βασίλεμα. Είναι το ηλιοβασίλεμα, αλλά δεν είναι ηλιοβασίλεμα. Για να δω, πιάσαμε κανένα πνιγμένο. Okay. Α, ναι, πιάσαμε αυτό με το... Βλέπεις, Ναι. τον έχουμε πιάσει. Δεν θα πεθάνει τώρα αυτός με τον ήλιο. Όχι, τελικά ήταν τέτοιος. Τι, Βλάκας. τι Με βλάκα. τα λάμα. Α, Πέθανε. σίγουρα. Ωραία. 3, 2, 1, ξημέρωσε. Ποια μέρα είναι αυτή τώρα, η δεύτερη? Ναι. Α, Yep. ωραία. Πάμε να φτάσουμε στο βράδυ για της δεύτερης ημέρας, λοιπόν. Όχι. Γιατί όχι. Είπαμε μόλις ξημερώνει κλείνουμε το βίντεο. Έτσι είπαμε. Ναι. Γιατί κάτσε να φάμε ένα προβατάκι. Έλα το προβατάκι. Προβατάκι. Κάποιος μας αφάγει τη γωνία του σπιτιού. Πώς να πάμε. Πού να πάμε, κάτσε να πάω βάλω την πόρτα ρε μια στιγμή και πάμε. Έλα μαζί κάτω. Όλα αυτά για ένα δρακάκι, by the way. Ναι, για να πιάσουμε ένα δρακάκι. Ούτε καν για να το κάνουμε friend. Ναι. Εκεί θέλει. Μάλλον πρέπει να παίξουμε ξημέρι, γιατί έχουμε μόνο 11 Έχουμε. θάκες. Τσακ, πόρτα. Εδώ κάτι λείπει. Εντάξει, πόρτα. Πάμε. Θέλουμε κι άλλη πόρτα. Ναι ρε φίλε, εντάξει. Τέλος πάντων, έρχομαι. Είσαι πολύ βιαστικά. Περίμενε με. Πού πάω από εδώ, γιατί πάω από εδώ. Ωραία, έλα. Έλα, Κάπου είμαι. Α, βρέχει, θα βγουν τα ζόμπια πάντα. πάμε μέσα. Άνοιξε πόρτα. Κλείσανε. Βλέπω τη φάτσα ενός σκύλου. Είναι μισό στην πόρτα μέσα και μισό έξω. Λοιπόν, Ας τον αφήσουμε να μπει. έλα να κλείσουμε το... Ωραία. την άχτικη. Ωραία. Όσοι πρόλαβαμε. Ναι. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα το βίντεο Οπότε. και θα συνεχίσουμε στο επόμενο, έτσι. Αύριο, μεθαύριο, δεν ξέρω. Ναι, θα συνεχίσουμε για να έρθουν τα δρακάκια και να τα πιάσουμε, να εγκλωβίσουμε ένα δρακάκι που θέλει η Ρόζη. Α, να βάλουμε και κερί κάτω, να έχει φως για το βράδυ. Το δρακάκι, ναι. Ωραία, οκ. Sing with now, sing for the year, sing for the love, sing. Bye. Γεια.